Γεια σας, ονομάζομαι Χριστίνα Λαμπροπούλου. Είχα πρόβλημα με τα δόντια μου. Είχα πάει σε 2 οδοντιάτρους, οι οποίοι μου είχαν κάνει τα δόντια χάλια. Ήρθα συστημένη στο γιατρό, που μου το σύστησε η κόρη μου. Έκανα τα δόντια μου, είναι υπέροχα, στο Alpha Smiles. Ο γιατρός υπέροχος, τα δόντια μου ήταν χρέπια, ήταν σε πολύ χάλια κατάσταση και μου έκανε αυτό τα υπέροχα δόντια και το υπέροχο χαμόγελο που έχω τώρα. Και με σταματάνε όλοι και μου λένε πού τα έκανες τα δόντια σου. Αυτό για μένα είναι και η ψυχολογία μου έχει ανεβεί και τα δόντια μου είναι πάρα πολύ ωραία. Και σας χαρίζω και ένα χαμόγελο. Φιλάκια πολλά.